Ιταλία αυτή τη στιγμή. Είναι πολύ δύσκολο να κάνει το ρεκόρ διαδρομής 2.10.32 αυτή τη στιγμή, καθώς βρίσκεται περίπου 250 μέτρα έξω από το στάδιο. Κλασικό μαραθώνιο της Αθήνας. Κάνει ρεκόρ αγώνα. Καταρρίπτει το περσινό ρεκόρ του Αμπτελκαρίμ Μπουτιέρ, 2 ώρες 11.40. Έχει κάνει επίσημο χρόνο γύρω στις 2 ώρες 11.35. Με το νούμερο 8, Άλεξ Κιρούν, και με το νούμερο 21, Πολ Κοσγκέι. Το νούμερο 21, Πολ Κοσγκέι, είναι ο δεύτερος φετινός νικητής, και αμέσως μετά με το νούμερο 8,